Λοιπόν, ήρθαμε έναν περίπατο στη φύση όπως πάντα και θέλουμε να σας δείξουμε έτσι τα ωραίους ανθρώπους έχει τελικά ο τόπος μας. Βασικά εγώ έρχομαι κάθε Κυριακή με τον μικρό. Να δούμε ένα παράδειγμα πολλά δυνατό με τούτους ούλους που δεν έχω λόγια να το πω. Είμαστε ακριβώς μέσα στο νερό και τούτα είναι τα πιο λία. Είμαστε να φάμε και κάνουμε τον τόπο μας άχρηστο. Απλά δεν έχω λόγια, όπως είδαμε εν ούλον το σημείο 100 μέτρα, 200 μέτρα τετραγωνικά και έκαναν το σκουπιδότοπο. Ελπίζω να το είδαν κάποιοι και μπορεί και εκείνοι που να το δουν σήμερα να μέσα στον τόπο να συνειδητοποιήσουν επιτέλους να που γίνεται. Πούμε για τα χάκια. Πραγματικά. Θα πάμε και στο άλλο το σημείο. Πραγματικά είμαστε για λύπης. Αυτό είναι το πρώτο σημείο που κατεβαίνουμε κάτω. Ακόμα λίγο να μην μπορούμε να παρκάρουμε ούτε το αυτοκίνητο. Δείτε κατάσταση. Πραγματικά λυπούνται, δεν καταλάβουν μέσα στο νερό, μέσα στη φύση μας, μέσα στο οξυγόνο μας. Τι είναι τούτα. Έτσι ο μικρός δείχνει μου τους τόπους. Δηλαδή μου και ποδά και ποζί. Δείξε εκείνα που πέντε το μωρό. Πού έκανε τίσαν. Πραγματικά που έκανε τίσαν. Υποτίθεται ότι μες στο δάσος δεν μπορούμε να ψούμε κάρβουνα φωτιές. Έτα και τα κάρβουνα τους δάμε. Μια χαρά ούτε πως συμβαίνει τίποτα. Και δάμε και κάτω. Φύση μες στο νερό. Ταύτουμε τις φωτιές μας μια χαρά ούτε πως συμβαίνει τίποτα. Πίνουμε, τρώμε και τα χάμε ούλα. Τέλεια. Λοιπόν, φέρκει το δίκαν ένας που τούτους που τα έκαμε και συνειδητοποιήσει ότι για το κακό μας. Αυτά. Εντάξει.